Και ναι, έφτασε η στιγμή που ξεκινάμε το ταξίδι μας. Ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Αυτό το ταξίδι προγραμματιζόταν πολύ καιρό, 3.000 χιλιόμετρα περίπου, 12 μέρες περίπου είναι το ταξίδι, και η προσπάθειά μας είναι να περάσουμε όσο γίνεται πιο όμορφα. Λοιπόν, εδώ από τα Ροδάκινα κοιτάξτε τι έγινε τώρα εδώ κάτω. Αυτό είναι γυαλί. Διάλεξα επαρχιακούς δρόμους, γιατί οι επαρχιακοί δρόμοι έχουν πιο πολύ ουσία από τον διεθνή. Γι' αυτό τώρα εδώ το GPS μας λέει 124 χιλιόμετρα, θέλουμε 2 ώρες 25 λεπτά. Λοιπόν, αλλά είναι πιο όμορφα αυτές οι διαδρομές. Σίγουρα με αυτό το μηχανάκι είναι πιο κουραστικό, με ένα super sport μηχανάκι όπως είναι το δικό μου. Σίγουρα με ένα on-off θα ήταν πιο καλή κατάσταση, αλλά δεν πτωούμαστε, δεν πειράζει, λίγο κούρας παραπάνω και όλα καλά. Λοιπόν, ήρθαμε, την έχω ξαναπατήσει έτσι με τον άδει της TomTom. Μόλις αλλάζω τις διαδρομές, το πάει και από δρόμους και από στενά τα οποία είναι πάρα πολύ, με πήγε μέσα σε χωματόδρομο, να δώσω να καταλάβετε, και μετά το έβαλα από μόνο του να με βγάλει τη διαδρομή, χωρίς να επέμβω εγώ να αλλάξω δεδομένα. Και εντάξει, μια εμπειρία ήταν γι' αυτό. Έχω την εντύπωση δεν πρέπει να αλλάζω τα δεδομένα του GPS, και στο ταξίδι στην Ιταλία που έκανα και η Κροατία, τα δύο ταξίδια πάλι έτσι με πήγαινε, ενώ μπορούσε να βγει ευθεία και να φτάσει ας πούμε στον δρόμο που έπρεπε, με πήγαινε μέσα από τα στενά ολόκληρους κύκλους και μετά με έβγαζε πάλι εκεί στο σημείο εκείνο. Άναψα κερί στην εκκλησιά. Λοιπόν, είμαστε Φλόρινα. Είδατε τι έγινε. Και φτάσαμε Πρέσπες. Λοιπόν,
Φτάσαμε στις Πρέσπες. Πάμε να δούμε, περάσουμε ένα γεφυράκι εδώ έχει. Πάει πολλοί κόσμος τώρα προς τα εκεί. Θα πάμε κι εμείς να δούμε τι υπάρχει. Λοιπόν, η διαδρομή μας ήταν καλή, ευχάριστη και προχωράμε. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Κάνει λίγο ζεστή, χτυπάει ο ήλιος. Λίγο ζέστη κάνει. Έχει ρημάξει και αυτός ο γοφός. Δεν πειράζει, κούτσα κούτσα. Είναι όμορφα όμως. Είναι όμορφα εδώ. Σε αυτό το ταξίδι θα κοιτάξω να απολαύσω την κάθε στιγμή και το κάθε τοπίο που βλέπουν τα μάτια μου.
Λοιπόν, να κάνουμε ένα απολογισμό της ημέρας μέχρι τώρα. Ξεκίνησα από το χωριό, ήταν με ωραίο καιρό, ωραία διάθεση. Στον δρόμο λίγο τον Άβη με ξεγέλασε. Με πήγε από κάτι πάρα πολύ χάλια δρόμους. Μετά πήρα χαμπάρι και το έφερα εκεί που ήθελα να το φέρω. Λοιπόν, ήρθα στις Πρέσπες, τώρα είμαι στις Πρέσπες. Λοιπόν, είναι σε ένα ωραίο αεράκι, το οποίο δημιουργεί αυτή τη δροσιά. Βέβαια, άμα περπατάς εδώ, ανεβάζει θερμοκρασία. Αλλά δεν πειράζει, δεν πτωχούμαστε από αυτά τα πράγματα. Είναι εδώ που ήρθα, ένα μικρό χωριουδάκι είναι, με 10 σπίτια. Είναι γλυκά όμως, είναι όμορφα. Μετά από εδώ θα πάω στο Νεστόριο Καστοριάς, το οποίο απέχει 77 χιλιόμετρα από εδώ, 1 ώρα και 14 λεπτά μου το βγάζει το GPS, και εκεί έχω σκοπό να κάνω και τη διανυκτέρευση. Βέβαια είναι νωρίς ακόμα για τέτοια. Θα δω, εδώ πρέπει να υπάρχει και ένα χωριό άλλο. Έχω την εντύπωση πρέπει να είναι Άγιος Γερμανός, κάπως έτσι, αν έχω ακουστά. Θα κάνω και μια βόλτα έτσι σε διάφορα μέρη και σκοπεύω από εδώ να φύγω κατά τις 3 η ώρα, ούτως ώστε 4 και κάτι να είμαι Νεστόριο, γιατί εκεί δεν ξέρω, θα πάω εκεί που γίνεται το River Party στο Νεστόριο Καστοριάς, και δεν ξέρω πώς θα βρω, αν θα βρω άλλες σκηνές ή θα είναι μόνος. Πρέπει λίγο να το οργανώσω αυτό, είναι και η πρώτη βραδιά και όλα του ταξιδιού. Μέχρι τώρα είναι όλα καλά και έτσι ευελπιστούμε να πάνε. Τα λέμε στη συνέχεια, φίλοι μου. Λοιπόν, φεύγουμε από τις Πρέσπες και πορεία μας είναι το Νεστόριο. Και είμαστε Καστοριά. Δεν θα έρχομαι να δω, αλλά έχω λίγο χρόνο και λέω δεν πάω από εκεί. Θα δούμε τι γίνεται και στην Καστοριά. Το γάμι μέρα. I always give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel
Λοιπόν, το Νεστόρια σκέται αποτυχία, δεν έχει τίποτα. Και εδώ μόνο σου να κάτσεις δεν είναι. Γι' αυτό φεύγω για Πάπικο. Είναι 115 χιλιόμετρα. Θέλουμε 2 ώρες και 20 λεπτά. Λοιπόν, 6 και 20 λέει θα είμαστε εκεί. Πάντα δεν μας βγαίνουν. Εγώ πίστευα ότι θα έχει έστω μία-δύο σκηνές. Κάτι θα έχει και κάτι θα φτιάχναμε. Αλλά δυστυχώς δεν έχει τίποτα. Άρα πάμε Πάπικο. Δεν μπορεί, εκεί στο Πάπικο θα υπάρχει μέρος για διανυκτέρευση. Έχει πόση ώρα, ένα αυτοκίνητο δεν πέρασε ρε φίλε. Κάτι. Πάμε για Πάπικο. Θέλουμε ακόμα 16 χιλιόμετρα και ο καιρός ψυχαλίζει, είναι έτοιμος να κάνει μπόρα μεγάλη μιλάμε. Και προσπαθώ τώρα να φτάσω όσο γίνεται πιο γρήγορα, να δούμε τι θα γίνει. Έχω και ένα συνάδελφο μπροστά. Δεν πήγαν τα πράγματα όπως τα σχεδίασα, γιατί πήγα στο Νεστόριο, Καστοριά, εκεί που γίνεται το River Party. Εκεί είχα προγραμματισμό για να διανυκτερεύσω, αλλά δεν υπήρχε ψυχή και μόνος μου να στήσω τη σκηνή εκεί ήταν δωρονάδωρον και ήρθα στον επόμενο στόχο μου, που ο οποίος είναι το Πάπικο, το μικρό Πάπικο. Λοιπόν, αλλά δυστυχώς ο δρόμος ήταν τόσο στροφές και πάρα πολύ δύσκολος και έβρεχε. Ευτυχώς όμως όχι πολύ για να με κάνει ζημία, ας πούμε, στην οδήγηση. Και ήρθα εδώ στο Πάπικο σκεπτόμενος να στήσω τη σκηνή εδώ, αλλά δεν γινόταν πάλι, γιατί ρίχνει από πάνω. Και έτσι έκλεισα ένα δωματιάκι εδώ σε μια πασιόν. Πολύ ευγενικός κύριος, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και ετοιμαζόμαστε, θα κάνουμε τον πανάκι μας, έβγαλα τα ρούχα. Λοιπόν, να και εδώ τσαντήρ μαχαλάς, εδώ, όλα χύμα στο κύμα. Λοιπόν, αυτά είναι πράγματα για έναν αναβάτη, για ένα άτομο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν πήρα πολλά ή λίγα. Κάτι μου λέει ότι κάποια θα τα πετάξω. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Και εδώ έχουμε ένα βαρέλι. Δεν φαίνεται ρε. Καλά. Για να δω αν έχει άλλα φώτα. Όχι, δεν έχει άλλα φώτα. Να
φωτίσουμε το θέμα. Είναι ένα βαρέλι παλιό. Είναι όμορφο όμως. Όμορφο. Δεν έχει φως για να το δείξουμε καλύτερα. Για να ρίξω λίγο φως με το κινητό, λες να κάνουμε δουλειά. Κάτι κάνουμε, έχω την εντύπωση. Κρεμάσαμε για το μπουφάν και όλα καλά. Τώρα ξέρετε τι έχει, ένα ντουζάκι, με τραβάει και ο γοφός, ένα χαπάκι και εξόρμηση έξω να γνωρίσουμε το μικρό Πάπικο και τα εστιατορία του. Λοιπόν, βγήκαμε και έξω τώρα. Εδώ το δωμάτιο που έκλεισα του ξενοδοχείου. Είναι έτσι μια αυλή. Είναι πάρα πολύ όμορφα, παραδοσιακά. Πάρα πολύ. Το κακό είναι ότι βρέχει και θα μου χαλάσει όλο το σύστημα. Κακό είναι ότι βρέχει. Αυτό είναι το χειρότερο κακό. Είναι ότι βρέχει και λοιπόν. Και το γιαυρί μου εκεί κάτω.